Λοιπόν, πάμε να δούμε και κύριε Παρασκευάκη λίγο έτσι νομικά το ζήτημα, όπως προκύπτει. Γιατί πολύ ορθά το έθεσε προηγουμένως ο κύριος Αποστόλου ότι δεν είναι, και ο κύριος Νωρίς αναφέρθηκε, ότι είναι και τα θέματα των εργαζομένων στον ιδιωτικό τομέα, που και εκεί έγιναν θυσίες. Τι γίνεται σε νομικών επίπεδων μετά από μια τέτοια εξέλιξη? Σε σχέση με την απόφαση αυτή. Σε σχέση με την απόφαση. Διότι... Δεν, νομίζω δεν επηρεάζει με οποιοδήποτε τρόπο. Ναι. Η απόφαση αυτή. Ιδιωτικά δεν μπορούν να το κυνηγήσουν και οι ιδιωτικοί υπάλληλοι για τις αποκοπές που υπέστησαν, τις απολύσεις και όλα τα υπόλοιπα. Οι δημόσιοι υπάλληλοι υπάγονται σε συγκεκριμένο καθεστώς βάσει νόμου, σύμφωνα με την νομοθεσία. Οι ιδιωτικοί υπαλλήλοι αναλόγως γιατί τι σχέση εργασίας έχουν. Ναι. Δεν συνδέονται τα δύο. Με βάση την αξιοπρεπή διαβίωση που προβλέπετε από το αγαπητό Νουφρέ, πώς έχουν αξιοπρεπή διαβίωση? Επειδή είπες, αγαπητό Νουφρέ, και προηγουμένως, για το θέμα ότι όταν παραβιάζεται το δικαίωμα στην ιδιοκτησία και στην περιουσία, αυτοί είναι νομικοί όροι οι οποίοι δεν είναι εύκολα να τους ερμηνεύσεις. Τη χάνουν πολλαπλής ερμηνείας. Αν ήταν εύκολο, δεν θα είχαμε δικαστήριο. Μάλιστα, βεβαίως. Επίσης, το δικαίωμα στην ιδιοκτησία, το άρθρο 1 του πρώτου πρωτοκόλλου της Ευρωπαϊκής Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, καθιερώθηκε από συγκεκριμένη απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η απόφαση για τις πολλαπλές συντάξεις, που μπορεί κάποιος να έχει άποψη, ναι, όντως, βασίστηκε πάνω στο άρθρο 1 του πρώτου πρωτοκόλλου της Ευρωπαϊκής Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Και χωρίς να γνωρίζω, γιατί ήμουν μέχρι πριν 10 λεπτά πριν έρθω εδώ, έτρεχα μέσα στα νερά στα Κυπριακά μας, στα δικαστήρια της Ευρωπαϊκής μας πρωτεύουσας, για να έρθω εδώ να προλάβω, μέσα σε όλο αυτόν τον πάχαλο που ονομάζεται Κυπριακή δικαιοσύνη και σε πρακτικό επίπεδο. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Ναι. Απλώς το αναφέρω έτσι παρεμπιπτόντος. Αυτό που ήθελα να σχολιάσω εγώ είναι ότι είναι τραγικό να πρέπει να φτάνουμε. Να βγαίνουν αποφάσεις οι οποίες αποφάσεις να ανατρέπουν ολόκληρους σχεδιασμούς. Ναι. Εγώ θα μιλήσω ως δικηγόρος και θα πρέπει επιτέλους αυτόν τον κράτος και αυτοί οι οποίοι διαχειρίζονται τις τύχες αυτού του κράτους να λειτουργούν σε πρακτικό επίπεδο. Δεν ξέρω με ποιον τρόπο σκέφτονται. Πρακτικό, πώς το πρακτικό να το εξηγήσω ακριβώς πώς το εννοώ. Όταν εγώ έχω μια υπόθεση η οποία ενδεχομένως να πρέπει να κινήσω μια αγωγή για έναν πελάτη μου ή να μου κινήσουν αγωγή για πελάτη μου. Εγώ αυτό που θα κάνω ως δικηγόρος. Αυτόν προνοούν και η ιδεοντολογία των δικηγόρων, είναι να προσπαθώ να εξεύρω μια αμοιβαία συμφωνημένη διευθέτηση. Αυτό θα πρέπει να κάνει και η Κυπριακή Δημοκρατία, δια της Γενικής Αγγελίας φυσικά, και να μην φτάνουμε μετά από τόσα χρόνια να περιμένουμε να βγάλει μια απόφαση, η οποία ποτέ δεν ξέρει ποιο είναι το αποτέλεσμα μια απόφαση. Ναι. Δηλαδή, να ελέγχει, εγώ αυτό που λέω προσωπικά ως δικηγόρος είναι ο μόνος τρόπος να ελέγξω κάτι είναι όταν το συμφωνήσω με την άλλη πλευρά. Ναι. Άρα, αυτό που θα μπορούσε να γίνει. Ξέρω αν ήταν διατεθειμένη να δεν μπορώ να γνωρίζω αυτό. Αλλά είδαμε και άλλες περιπτώσεις ιατρικής αμέλειας, για παράδειγμα, που επιδικαστήκαν τεράστιες αποζημιώσεις και ως δικηγόρος είμαι σε θέση να το γνωρίζω αυτό το πράγμα ναι. Για υποθέσεις που είναι ξεκάθαρες, κατά τη γνώμη τη δική μου φυσικά, να μην υπάρχει η πρόθεση από την άλλη πλευρά, δηλαδή την Κυπριακή Δημοκρατία, να έρθει σε συμβιβασμό. Ούτως ώστε να μην φτάνουμε στο να βγαίνουν αποφάσεις και να τρέχουμε εκ των υστέρων να δούμε με ποιον τρόπο. Δηλαδή, εξυπακούεται ότι οι αποφάσεις του δικαστηρίου θα πρέπει να είναι σεβαστές. Και το να κρίνουμε σε πολιτικό επίπεδο αποφάσεις δικαστηρίων θεωρώ ότι είναι όχι λάθος, δεν είναι δόκιμο. Γιατί ακριβώς στερείται η πολιτική ηγεσία και αυτοί που διαχειρίζονται τις τύχες μας το να κρίνουν σε πολιτικό επίπεδο μια απόφαση δικαστηρίου. Γιατί εδώ και τόσα χρόνια που είχαν γίνει αυτές οι προσφυγές, θα μπορούσαν πολύ απλά, όχι εύκολα. Αυτό έχει και νομικό σύμβουλο, την νομική υπηρεσία. Αγαπητοί Νουφρέ, βεβαίως έχουν ευθύνη, εννοείται ότι έχουν ευθύνη αυτοί οι οποίοι διαχειρίζονται τις υποθέσεις, αλλά προφανώς υπάρχουν και πολιτικές οδηγίες ναι. Οι οποίες. Ενδεχομένως, δεν ξέρω ποιες είναι αυτές, να τους λένε, να φέρω και να κλείσω πάνω σε αυτό το σημείο. Ναι. Το θέμα είναι το να ορίστου. Ο νόμος περί του 2016 που πέρασε η Βουλή και εξαιρεί για το θεσμό του να ορίστου των 30 μήνων τους εκπαιδευτικούς και τους στρατιωτικούς, ως γραφείο εμείς, στο γραφείο μας, ναι. Έχουμε κερδίσει πανηγυρικά πέραν των 20 υποθέσεων που έχουμε καταχωρήσει στο εργατικό δικαστήριο και επειδή ακριβώς η άλλη πλευρά, η Γενική Εισαγγελία, γνώριζε ότι δεν θέλει να το αφήσει να δικαστεί, ήρθε μετά από 1,5 χρόνο και δέχτηκε απόφαση. Ναι. Και ουσιαστικά ποιο είναι το μήνυμα που θέλει να δώσει η νομική υπηρεσία και γενικά το κράτος? Εγώ δεν θα σου παραχωρήσω τα δικαιώματα σου και πήγαινε δικαστήριο. Που αυτόν είναι παντελώς το λιγότερο να το πω λάθος, για να μην χρησιμοποιήσω άλλο, πρέπει η Κυπριακή Δημοκρατία να βρίσκει πρακτικές λύσεις οι οποίες να μην στερούν και τα δικαιώματα των πολιτών. Μάλιστα. Να μην κάνουμε παιχνίδια δηλαδή. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να αλλάξουμε λίγο θέμα και να πάμε και στον συνεργατισμό.